Άλλη μία φορά στο sportotao.gr με πολύ χαρούμενο Μπαμπή. Δεν μπορείς να φανταστείς, γιατί εγώ το ξέρω ότι δεν βγαίνεις εύκολα. Δεν βγαίνω στην τηλεόραση. Δεν βγαίνεις εύκολα. Με τιμά. Δεν βγαίνω. Ιδιαίτερα. Δεν μπορούσα να μην έρθω όμως. Γιατί και σήμερα ειδικά με τη ζέστη που κάνει στην Αθήνα. Με τη ζέστη και με αυτό το πράγμα. Είναι να πάμε σε μια παραλία, να κάτσουμε σε ένα μπαράκι και να λέμε. Αυτό θα μπορούσε να γίνει η παραλία, δηλαδή. Ναι. Μακάρι να ήταν στην παραλία, θα ήταν. Την επόμενη συζήτηση μάλιστα είναι σε παραλία. Θα την κάνουμε σε ένα ποδοβόλι σε μια παραλία. Φαντάσου όταν ήμασταν στην Κρήτη, που ήταν μπροστά στη θάλασσα. Μια φοβερή εκδήλωση τότε. Πάντως ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πολύ χαρούμενο και είσαι ένα άνθρωπο που εγώ είμαι λίγο περίεργο. Εσύ έχεις καταλάβει. Ή μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει. Ναι. Δεν έχει μισό. Και έχω μάθει από ένας μεγάλος άνθρωπο του ποδόσφαιρου και μου είπε μία φορά: δύο είδους ανθρώπους δεν πιάνουν φιλία. Εσύ θα το ξέρει ποιος το είπε αυτό. Χωροφύλακας και δημοσιογράφος. Δεν ξέρω αν είμαι δημοσιογράφος, αλήθεια. Δεν μπορώ να χαρακτηρίσω τον εαυτό μου δημοσιογράφο, γιατί αυτό που κάνω στο ραδιόφωνο εδώ και αρκετά χρόνια, δεν ξέρω αν είναι δημοσιογραφία, είναι βγάζω το μεράκι μου στο ραδιόφωνο, δηλαδή πάω παρακολουθώ τα μάτς, γι' αυτό και συνήθως μιλάω μόνο για τα μάτς που βλέπω, δηλαδή τον Ολυμπιακό, ή για κάποιο άλλο που θα δω στην τηλεόραση. Συνήθως δεν μιλάω για τις άλλες ομάδες, μιλάω μόνο για τον Ολυμπιακό. Ως φίλαθλος, ως οπαδός του Ολυμπιακού, ήθελα να λέω τη γνώμη μου και να καταγράφω αυτό που βλέπω μέσα στο γήπεδο. Με τα αρνητικά του, με τα καλά του, με τα άσχημά του, με το οτιδήποτε. Αλλά ήθελα να κάνω μόνο αυτό. Και ήθελα να βγαίνω στο ραδιόφωνο και να κάνω τον κόσμο να αισθάνεται ότι έχει μια παρέα, ότι έχει έναν άνθρωπο που μπορεί να κάνει παρέα μαζί του, που να τον συναντήσει κάπου και να πάνε να πιούν ένα καφέ, να πιούν μια ρακή και ένα τσίπουρο. Και το έχει πετύχει. Γιατί όσο φορές έχω μπει σε ταξί στην ώρα την εκπομπή σου, μιλάνε για σένα σαν να μιλάνε σε ένα φίλο τους. Ναι. Σε ξέρουν χρόνια. Κατάλαβες. Κοίταξε, είναι ήδη 30 χρόνια η εκπομπή στο. 30 χρόνια η εκπομπή. Δηλαδή το παιδάκι σου ήταν 30 χρονών τώρα. 30 χρόνια ξεκίνησε ο Sport FM, 30 χρόνια κάνω αυτή την εκπομπή. Δεν θεωρώ ότι κάνω κάτι σπουδαίο, αλήθεια το λέω, και δεν το λέω ούτε για να... Θεωρώ ότι ο κόσμος εκεί έξω χρειάζεται μια παρέα και το ραδιόφωνο σου δίνει τη δυνατότητα να είσαι κάπου, να είσαι στο αυτοκίνητο, να είσαι το βράδυ μόνο σπίτι σου και να έχεις κάποιον εκεί να σου λέει κάτι και να σου βάζει μουσική και να σου κάνει συντροφιά. Να σε αγγίξει, να σε αυτόσει, να σου κάνει παρέα περισσότερο. Γιατί οι καινούριοι τώρα έχουν τόσο ανάγκη να κάνουν φασαρία για να συζητιέται αυτά που λένε, γιατί ουσιαστικά δεν έχουν πολλά πράγματα να λένε και λένε πράγματα περίεργα για να συζητιέται. Δεν με αφορά αυτό. Αλήθεια, αυτό λέω. Και εσύ έχεις καταφέρει και κάνει μία εκπομπή που ο άνθρωπο που δουλεύει ένα ταξιδί, ένα άνθρωπο που είναι στο σπίτι, που είναι σε ένα εργοστάσιο, μπορεί να τον ακούει και να συνεχίζει να δουλεύει. Κατάλαβε, είναι συντροφιά, όπως το είπες εσύ. Είναι μια συντροφιά. Μα με ρωτήσαν αρκετοί και σε ένα ντοκιμαντέρ που έφτιαξε μια φίλη μου για το οποίο παίχτηκε στους κινηματογράφους, μου λέει τι είναι το ραδιόφωνο, της λέω παρέα. Μου λέει σκέτο, εντελώς της λέω, σκέτο, παρέα. Το ραδιόφωνο δεν έχει άλλο λόγο, έχει έναν ενημερωτικό λόγο, δηλαδή να σου πει εκείνη τη στιγμή, γιατί είναι το πιο γρήγορο μέσο, δηλαδή ό,τι και να γίνει, το πρώτο που θα το μάθει είναι το ραδιόφωνο και το πρώτο που μπορείς να ακούσεις και να μάθεις και εσύ είναι στο ραδιόφωνο. Εγώ μεγάλωσα με γιαγιά. Είναι ένα άμεσο δηλαδή μέσο που κανείς άλλος. Η εφημερίδα πρέπει να τυπωθεί, να γράφει τι είναι αυτό, ποιο. Η τηλεόραση πρέπει να κάτσεις το βράδυ να δεις το δελτίο ειδήσεων. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Το ραδιόφωνο μπορεί. Σήμερα έπεσε αυτή στα πετράλωνα η πολυκατοικία και σε
30 δεύτερα το είχαμε στο ραδιόφωνο, που σημαίνει ότι είναι άμεση είδηση. Η αμεσότητα του ραδιόφωνου. Γίνεται πώς το λένε, κλείνει τον Γιωβάνιο, η μεταγραφή του Γιωβάνιο αυτός και παίρνω ένα τηλέφωνο και μου λέει ο Γιωβάνι έρχεται στην Ελλάδα και το βγάζω εκείνη τη στιγμή, δηλαδή δεν πρέπει να το ήξερε κανένας άλλος, ας πούμε, ο Γιωβάνι. Πάμε τώρα. Εσύ είσαι από τους ανθρώπους που πάντα δίνει πρώτο τα πράγματα του Ολυμπιακού, ειδικά το Ολυμπιακό. Είσαι Ολυμπιακός. Ναι. Η ιστορία σου με το ποδόσφαιρο. Έπαιζες ποδόσφαιρο. Έπαιξα και ποδόσφαιρο, ναι. Έπαιζε και ποδόσφαιρο. Έπαιξα. Σέντερφορ έπαιξα. Τότε μπορούσα τέτοιους ψηλούς άντρες να... Έπαιξα σέντερφορ, έπαιξα στον Ορφέα Εγάλο, στο Εγάλο. Πήρα και μια μεταγραφή, καλά είναι να μην τα λέμε αυτά. Αλλά δεν έπαιξα ποτέ εκεί. Νονός μου είναι ο μεγάλος τερματοφύλακας της ΑΕΚ, ο Σεραφίδης. Είμαι μεγαλωμένος ποδοσφαιρού παρέα. Είμαι μεγαλωμένος στο Εγάλεο που όλες του οι αλάνες ήταν ποδοσφαιρικές, παίζαμε μπάλα κτλ. Ένα μέρος που ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Ασχολείται με το ποδόσφαιρο και μεγάλωσα με το ποδόσφαιρο. Βέβαια δεν έμεινα σε αυτό, γιατί η μεγάλη μου αγάπη, η μεγάλη μου λατρεία ήταν η μουσική. Μαζεύω δίσκους βινιλίου από 5 χρονών. Θα φτάσουμε και εκεί. Εγώ τώρα έχω ίσως την μεγαλύτερη συλλογή ελληνικών δίσκων από τον καθένα. Γενικά είσαι καλλιεργημένο. Επειδή ασχολείται και με θέατρο, το ξέρω. Σε ξέρω και αυτή την ανησυχία σου είναι επειδή είσαι πληροφορημένο, είσαι μορφωμένο. Έχει κάποια πράγματα που ο άνθρωπος όσο πιο πολύ γνώση έχει, πιο ανήσυχος είναι. Δεν τρώει το χάπι εύκολα. Δεν τρώει το παραμύθι εύκολα. Καταλαβες. Και αυτό. Και εσύ τι σχέση έχει με το Ολυμπιακό, πώς, από μικρό παιδί, από οικογένεια, από κούνια, από τον πατέρα μου, παρόλο που ο πατέρας μου δεν πολύ ασχολιόταν με το αυτό, αλλά με πήρε από το χεράκι, με πήγε στο Καραϊσκάκι και νομίζω ότι αυτό έφτανε, πολύ μικρός ας πούμε. Η αγάπη ήταν κατευθείαν. Ναι, κατευθείαν, δεν υπήρχε. Μπήκε στο Καραϊσκάκι. Παρόλο που προέρχομαι από μια οικογένεια προσφύγων που θα μπορούσαν, που κάποιοι ήταν ΑΕΚ, ας πούμε, κτλ. Θα μπορούσαν να ήταν ΑΕΚ. Η γιαγιά μου έλεγε, ας πούμε, ότι μακριά από την ΑΕΚ, αγόρι μου, μια δαχτυλίθρα χαρά και ένα κιούπι λίπες. Γιαγιά, εσύ μεγάλωσες με γιαγιά. Με γιαγιά, ναι. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα. Κοιμόμουν με τη γιαγιά μου, μέχρι 5-6 χρονών. Κοιμόμουν στο δωμάτιο με τη γιαγιά. Εγώ το θυμάμαι τη γιαγιά ακόμα, γιατί δεν έκανε σάντους. Δεν άνοιξε το ψωμί να βάλει το τυρί και να κλείσει και να τρώει το σάντους. Αυτή ήταν στο ένα χέρι το ψωμί και στο άλλο το τυρί. Μία μπουκιά από εδώ, μία μπουκιά από εδώ. Το θυμάμαι σαν σήμερα. Ναι. Καταλάβες. Εμείς κάναμε άλλο, δεν είχαμε τυρί. Εμείς ανοίγαμε το ψωμί, το κόβαμε, το βρέχαμε και βάζαμε ή αλάτι ή ζάχαρη ή και λάδι και ρίγανη. Αλλά αυτά τα παιδιά δεν έχουν ζήσει αυτά τώρα που έχουμε ζήσει. Καλό είναι να μην τα ζήσουν τα παιδιά αυτά. Καλό είναι να μην τα ζήσουν και να μάθουν από τα δικά τους βιώματα και από τα, γιατί δεν περνάνε και λίγα αυτά τα παιδιά. Αλλά εγώ λέω ότι είναι εμείς μπορεί να περνάγαμε λίγο πιο σκληρά, γιατί δεν είχαμε οικονομικούς πόρους και δεν είχαμε αυτό. Τα παιδιά σήμερα έχουν περισσότερα πράγματα από αυτά που είχαμε εμείς. Αλλά μην ξεχνάς ότι αυτά τα παιδιά που υπάρχουν σήμερα ζουν σε μια κοινωνία πολύ άσχημη και πολύ περίεργη. Τώρα είναι επικίνδυνο να βγει στον δρόμο για να παίζει, που εμείς ήταν ο κανόνας. Ναι, τώρα δεν μπορούν να παίξουν τα παιδιά και όταν μεγαλώνουν και πάνε 14-15, βλέπω στην τηλεόραση τώρα συνέχεια, πάνε με μαχαίρια. Ισχύει αυτό ή είναι το φόβο μας να μην τον αφήνουμε τα παιδιά να είναι στον δρόμο? Ισχύει και εμείς ζούσαμε σαν οικογένεια στον δρόμο. Άκουσα προχθές έναν άνθρωπο ο οποίος ασχολείται με αυτό το πράγμα,
ότι έχουν συλληφθεί μέσα στο 26 600 παιδιά κάτω των 17 ετών έχουν συλληφθεί για πράξη. Για πράξη, okay. Όχι συλληφθήκανε γιατί ήταν δίπλα, έχουν κάνει ήδη πράξη. Έχουν κάνει πράξη. Οκ, αλλά λέμε μήπως αυτά τα παιδιά δεν έχουν την ευκαιρία και την ευλογία που το θεωρώ εγώ. Ότι εμείς είχαμε τα αλάνια που αυτά τα παιδιά δεν έχουν. Αυτά τα παιδιά είναι όλοι σε ένα υπολογιστή ή σε μια τηλεόραση. Είχε τηλεόραση στο σπίτι σου. Όχι, πολύ στο δικό μου δεν είχα. Εμείς πηγαίναμε στο φίλο το σπίτι ενός και βλέπαμε 20 άτομα μια τηλεόραση μία φορά στο τόσο. Δεν είχαμε τηλεόραση. Ήταν βιβλία, ήταν ραδιόφωνο που ήταν συντροφιά. Εγώ το θυμάμαι η γιαγιά μου. Ήταν παιχνίδι, κυρίως ήταν παιχνίδι που σήμερα τα παιδιά δεν το έχουν εύκολο το παιχνίδι. Κατάλαβες. Θεωρώ ότι δεν έχουν την ευκαιρία που είχαμε εμείς. Γι' αυτό έχουν καταδείξει σε αυτά. Γιατί τι βλέπουν, βλέπουν μόνο κακία σε αυτά τα παιχνίδια, σε υπολογιστή, στο κινητό κτλ. Το παιδί μαθαίνει να είναι κακός χωρίς να έχει μια δεύτερη ευκαιρία. Θέλει πάρα πολύ δουλειά από τους γονείς, θέλει πάρα πολύ δουλειά από το σχολείο, θέλει πάρα πολύ δουλειά από την κοινωνία, το κράτος και γενικά, για να μπορούν αυτά τα παιδιά να βιώσουν την εποχή και να μειώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο την παραβατικότητα, την εγκληματικότητα που φτάνουν πια σε κάποιες ηλικίες. Θέλει πάρα πολύ δουλειά και έχουμε ευθύνη όλοι, και οι γονείς και το σχολείο και το κράτος και όλοι. Έχουμε ευθύνη. Μακριά από μένα είναι ότι για όλα αυτά είναι κάποιοι άλλοι. Για όλα αυτά ένας δαίμονας αυτός, όχι. Φταίει ο γονιός, φταίει το σχολείο, φταίει και το κράτος. Πρέπει να συντονιστούν αυτοί και να βγάλουν μάκρη, γιατί όσο πάει θα χειροτερεύει. Μπαμπής, εγώ το θυμάμαι όταν έβρεχε, το λέω και κάνω το σταυρό μου. Όταν έβρεχε, εγώ έτρεχα το γήπεδο. Για να πάμε να κάνουμε τάκλινγκ. Γιατί το τάκλινγκ όταν βρέχει το γήπεδο, εσύ κάνει 20 μέτρα, γλιστράει και γυρνάγαμε για να φάμε ξύλο, γιατί είσαι λερωμένο από πάνω μέχρι κάτω. Η μάνα σου σε βαράει πρώτα, μετά σε κάνει μπάνιο και μετά σε φάει. Αλλά ήταν χαρά Θεού. Δεν κάτσαμε σε ένα υπολογιστή και έτσι, σε ένα κινητό, δηλαδή τα παιδιά είναι. Εγώ θεωρώ ότι είναι δεμένα αυτά τα παιδιά. Δεν φταίει ο υπολογιστής. Ο υπολογιστής είναι ένα χρήσιμο εργαλείο που χρειάζεται στη σημερινή κοινωνία, διότι αυτό που παίρνει το παιδί, το οτιδήποτε μέσα από έναν υπολογιστή, είναι πάρα πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ ιδανικό. Φταίει το τι έχει μέσα ο υπολογιστής, το τι αφήνει ο πατέρας και η μάνα να κάνει το παιδί με τον υπολογιστή και τι ακόμα και το κράτος που έχει όλα χύμα. Όλα χύμα. Ανοίγεις την τηλεόραση στις 7, στις 8 η ώρα και βλέπεις μόνο και βία, τηλεόραση, σεξ και κάτι άλλο. Και τηλεόραση. Το παιδί μου έρχεται από το σχολείο και μπορεί να κόβει 8 ώρους μπροστά στο υπολογιστή. Και εμείς προσπαθούμε, ας πούμε η γυναίκα μου σήμερα, θα τους πάει στο σινεμά. Τους 3. Θα τους πάει στο σινεμά. Πρέπει να βρούμε τρόπο. Θα το βάλουμε σε πινκ-πονγκ, θα το βάλω σε ποντόσφαιρο, θα το βάλω σε μπάσκετ, θα το βάλω σε κολύβι και είναι 1,50. Είναι τόσο. Αλλά θα το βάλω, θα το γεμίζω την ημέρα του. Κατάλαβε. Αλλά αυτή είναι η λύση, γιατί αυτός θα πάει στο σχολείο και θα τον κοροϊδεύουν. Γιατί αυτός δεν το ξέρει το Roblox, το καινούριο παιχνίδι που έχει το Roblox. Εγώ νομίζω ότι η κοινωνία μας πάμε σε έναν δρόμο που είναι πολύ περίεργο. Αν πολλαπλασιαστούν όμως τα παιδιά που θα πάνε στο σινεμά, που θα πάνε στο θέατρο, που θα πάνε στις συναυλίες, θα μειωθούν τα παιδιά που ξέρουν μόνο το Roblox, που δεν ξέρω και τι είναι. Όσο μεγαλώνει η παρέα των παιδιών που θα κάνουν δραστηριότητες, που θα ανοίγουν βιβλίο, που θα πάνε σινεμά, που θα πάνε στο θέατρο, που θα πάνε στην παιδική χαρά να παίξουν, που θα πάνε στο γηπεδάκι να τρέξουν και να παίξουν μπάλα, βόλεϊ, μπάσκετ ή οτιδήποτε άλλο, θα μειωθούν τα παιδιά που ασχολούνται με το Roblox. Αυτό είναι κέρδος για την κοινωνία. Τότε εσύ πιστεύετε ότι είναι να γεμίζουμε την ημέρα το παιδί. Αλλά κοίτα,
Οκ, να το γεμίζουμε τα παιδιά. Υπάρχουν παιδιά που αλλάζουν ρούχα μέσα στο αυτοκίνητο. Πότε θα είναι παιδιά, πότε θα πετάνε μια πέτρα σε ένα δέντρο, πότε θα κάνουν αυτές οι χαζομάρες που κάνουν τα παιδιά, που ενώνουν, γιατί ο ένα πρέπει να καλύψει τον άλλο. Εγώ το θυμάμαι φίλους που έχει περάσει 50 χρόνια και εγώ τους θυμάμαι ακόμα. Καταρχήν πρέπει να φυτέψουμε το δέντρο για να το βρουν τα παιδιά. Έλα δε, Έτσι. πες το ψέματα. Πρέπει να φυτέψουμε το δέντρο για να βρουν τα παιδιά. Γιατί σε λίγο θα τους λέμε δέντρο και θα νομίζουν ότι είναι κάτι εξωγήινο. Τα παιδιά μου δεν το ξέρουν πώς βγαίνει η λοιπόν, ντομάτα. πρέπει να φυτέψουμε πρώτα το δέντρο κτλ. Είναι ένας συνεχής αγώνας, όχι μόνο για τα παιδιά μας, για τα παιδιά όλου του κόσμου. Ένας συνεχής αγώνας που το λέω ότι η βάση είναι γονείς, σχολείο, κράτος. Αν αυτά τα τρία συντονιστούν σωστά, θα μειωθούν τα παιδιά που βλέπουν και παίζουν στον υπολογιστή, θα περισσεύουν τα παιδιά που παίζουν στην αλάνα, ποδόσφαιρο, μπάλα, μπάσκετ, πινκ-πονκ, οτιδήποτε θέλουν να παίξουν. Ο αθλητισμός είναι ένα καλό εργαλείο γι' αυτό. Εννοείται. Εγώ θεωρώ ότι εγώ χαίρομαι όταν πάω στο δημοτικό γήπεδο στην Γλυφάδα, γιατί ο Λουσιάνο έχει την Ποσειδώνη Γλυφάδα εκεί, και κάνουν προπόνηση 4 ομάδες σε ένα γήπεδο. Κάνει το Πας Γιάννηνα, κάνει το Γλυφάδα, η Ολυμπιακό Γλυφάδα και ο Ποσειδώνη Γλυφάδα. Και σε αυτά τα γήπεδα βλέπει 200 παιδιά. Και μπαίνουν. Νομίζω ότι μπροστά εκεί είναι η σωτηρία μας. Μπορούμε αντί για 200 παιδιά να δούμε 1000 παιδιά. Αυτό. Μπορούμε να δούμε 2.000. Αυτό. Αυτή είναι η λύση. Δεν υπάρχει άλλη. Δεν υπάρχει άλλη. Καμία. Γιατί ένα παιδί που ασχολείται με το αθλητισμό δεν είναι αυτός που θα μπλέξει με τσιγάρο, με καφέ. Μπορεί κάποιο ποσοστό από αυτούς να μπλέξει. Αλλά θα είναι μειωμένο. Θα είναι οι λίγοι. Θα είναι οι λίγοι. Δεν θα είναι οι πολλοί. Θα προσέχει το φαγητό, θα προσέχει το ύπνο. Δεν θα είναι ο τύπος που θα είναι όλη μέρα στην πλατεία που θα θέλει να πειράξει την πιτσιρίκα, που να περάσει ο παππούς και να του κάνει πλάκα. Γιατί ο αθλητισμός σου δίνει ιεραρχία, σεβασμό, σου δίνει πολλά πράγματα. Ναι. Προσοχή με την υγεία. Έχει πολλά πράγματα συνδεδεμένου με το αθλητισμό. Όχι μόνο ο αθλητισμός, είναι πολλά πράγματα το διάβασμα, είναι πολλά πράγματα να ανοίγουν τα παιδιά βιβλίο, ακόμα και αν είναι ένα χαζό, ένα βιβλίο που είναι το παραμύθι, σου δίνει πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό το παιδί να το πάρεις από το χεράκι και να το πας σε μια παράσταση παιδική, θεατρική, αργότερα και οτιδήποτε άλλο, να συνηθίσει έναν άλλο κόσμο, έναν διαφορετικό κόσμο, έναν κόσμο με περισσότερη αγάπη και με περισσότερο προβληματισμό. Να δοκιμάζουν και αυτές οι εμπειρίες. Η ζωή δεν είναι μόνο οι ποδοσφαιριστές, δεν είναι μόνο το κινητό. Υπάρχουν και αυτοί μια μουσική παράσταση, ένα θέατρο, μια παιδική παράσταση, αθλητισμό. Δηλαδή νομίζω ότι η κοινωνία μας πρέπει να γυρίζει τη κάμερα μπροστά εκεί. Έτσι είναι. Πάμε. Ολυμπιακός. Σταμάτησε το ποδόσφαιρο από τους δικούς σου λόγους, αλλά μου φαίνεται ότι ήσουν καλό, γιατί παίζαμε μπάλα στο παλιό Φάληρο και το έχεις. Τώρα ήταν δύσκολο με τους Βραζιλιάνους, εγώ και να ήμουν καλός δεν γίνεται, αλλά εντάξει, τα ψιλοκατάφερνα. Εσύ που ξέρετε, εγώ δεν είμαι από τους ανθρώπους που χαϊδεύουν. Τα ψιλοκατάφερνα. Ναι. Ας πούμε, ο Γρηγόρη, ο γιος σου, δεν το έχει. Εγώ το είπα εκεί κατευθείαν και εσένα το έχει. Ο Γρηγόρης ήταν πολύ καλό στο μπάσκετ. Στον Ολυμπιακό. Το θυμάμαι. Ο Γκάλης το πήρε. Ναι. Ο μικρός ο Γρηγόρης ήταν πολύ καλό στο μπάσκετ. Ο μικρός ήταν απατεώνας. Ο Χάρης. Δηλαδή, ο Χάρης πήγαινε να παίξει ποδόσφαιρο και κοίταγε πώς να φύγει. Να κάνει, ρε παιδί μου, να τη βγάλει τσάμπα, δηλαδή να μην είναι αυτό κτλ. Στο μπάσκετ λίγο καλός κι αυτός, αλλά στο ποδόσφαιρο δεν τη βρίσκανε. Και αυτός πήρε τον δρόμο της μουσικής. Και είχαν προπονητή τον Λεμονί, έτσι. Ο Λεμονί, στο Ολυμπιακό ή... Όχι, στον Ολυμπιακό είχαν πάει στον Ολυμπιακό και παίζανε στα μικρά και μέχρι σε κάποια ηλικία. Στο γείτονα ήταν ο Τάκης, τότε τον είχαν προπονητή. Μου λέει, με κοιτάει, του λέω, δεν το έχουν αδελφέ, άστο, μην ασχολείσαι. Λοιπόν, αλλά ο μπαμπά το είχε.
και η επαγγελματική σου καριέρα ξεκινάει με τις παραγωγές θεατρικό, μουσικές, πώς ξεκίνησε? Κοίταξε, η καριέρα. Εγώ ήμουν ένας απλός πολιτής στη Χόντα στο Σαρακάκι. Κάποια στιγμή με κάνανε διευθυντή. Εσύ δούλευες στο Σαρακάκι, στο Σαρακάκι, στη Χόντα. Έφτασα να γίνω και διευθυντή στη Χόντα. Μετά από εκεί πήγα στο Σύριο, στο Χατζηδάκι. Γιατί είχα την τρέλα με τη μουσική και τα λοιπά. Με μια γνωριμία που είχε ο συγχωρεμένος ο Τζέκος ο Σαρακάκης με τον Μάνο Χατζηδάκι, κάναμε και παρέα και του λέει τον θέλω αυτόν να έρθει. Αλλά κοίτα, κατά και έτσι ψέματα, πήγα στο μουσικό χώρο. Το περφίλ σου ταιριάζει με ρεπόρτερ του ποδόσφαιρου. Το στυλ σου είναι η άνθρωπο της μουσικής, τη τέχνη. Η αγάπη μου είναι η μουσική. Κατάλαβε, η τέχνη, το θέατρο σου. Το ποδόσφαιρο είναι η τρέλα. Το ύφος σου. Το ποδόσφαιρο είναι η τρέλα. Είναι η τρέλα, Πώς είναι η πάμε στο αγάπη. γήπεδο και θέλουμε ήταν η τρέλα μου. Πήγαινα από μικρό στο ποδόσφαιρο, μου άρεσε πάρα πολύ. Μετά γίνανε διάφορα. Εντάξει, πήγαμε με τον Σωτηρακόπουλο και το Χελάκη και κάναμε το Sport FM. Και μετά το είδα λίγο πιο σοβαρά. Περίμενε, γιατί εσύ ξεκίνησε με το θέατρο και τις μουσικές παραγωγές. Ναι. Πάνε καλά τα πράγματα και επειδή εσύ έχεις μια αγάπη εκεί στο Σιχτάρι που είναι το ποδόσφαιρο. Και βρήκε άλλους φίλους και λένε δεν ανοίγουμε και ένα σταθμός. Όχι, ανοίξαμε ένα κέντρο το οποίο ήταν για να εκπαιδεύουμε δημοσιογράφους, το Κέντρο Αθλητικού Ρεπορτάζ. Ωραίο. Αυτό προϋπήρχε από το ραδιόφωνο. Ναι. Και κάνουμε μια έρευνα τι λείπει από αυτό και μας βγάζει ότι λείπει που υπάρχει μέχρι σήμερα, δεν είναι? Ναι, ένα αθλητικό ραδιόφωνο λείπει. Και λέμε ευκαιρία, αφού έχουμε 300 μαθητές, να κάνουμε και ένα ραδιόφωνο, να τους βάλουμε μέσα, να το κάνουμε. Να ενώνουμε. Να το ενώσουμε. Μετά ήρθε ο Συρίγος, ήρθε ο Διακογιάννης, ήρθαν όλα τα ονόματα τότε της εποχής και έγινε ο Sport FM. Τώρα κλείνει 30 χρόνια.